Ονομάζομαι Πετούσης Χριστός και είμαι καθηγητής στο 6ο Γυμνάσιο Κατερίνης. Η εργασία μου χρησιμοποιεί το ποινίο Τέσλα για να παρουσιάσει μερικές ιδιότητες των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων, χρησιμοποιώντας υλικά χαμηλού κόστους και υλικά που προέρχονται από ανακύκλωση. Μεταφορά πληροφορίας με διαμόρφωση ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων κατά πλάτους. Ταλαντωτής, διαμορφωτής. Λήψη ενέργειας ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων με το φαινόμενο του συντονισμού από ένα ποινίο Τέσλα. Μεταφορά της ενέργειας σε μεγαλύτερη απόσταση με τη βοήθεια του εδάφους. Λήψη της ενέργειας των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων χωρίς συντονισμό. Παραγωγή ψηλής τάσης από ένα μικρό ποινίο Τέσλα. Παραγωγή υψηλής τάσης από ένα μεγάλο ποινίο Τέσλα.